καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Τη Λίζα η οποία είναι από κάτω. Θα ανέβει, ναι, μετά είναι star. Τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του. Και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Και συνεχίζουμε τις συνταγές για τα γιορτινά μας τραπέζια των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Σήμερα θα φτιάξουμε την βασιλόπιτα, η οποία η βασιλόπιτα είναι μία από τις καλύτερες που έχω φτιάξει ποτέ. Έχω βέβαια δύο βασιλόπιτες άλλες στο κανάλι, μπορείτε να το αναζητήσετε αν θα σας φανεί αυτή λίγο πιο περίπλοκη. Όμως αξίζει το κόπο να δείτε και αυτό, διότι είναι μια καταπληκτική συνταγή. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια βούτυρο, 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 4 αυγά, 250 γραμμάρια μέλι, 150 γραμμάρια digestive μπισκότα τα οποία είναι αλεσμένα, 80 γραμμάρια cranberry και 80 γραμμάρια σταφίδα, τα οποία εγώ από βράδυ έχω βάλει στους 150 mg φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 120 γραμμάρια ζάχαρη και ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε την βασιλόπιτά μας, το βούτυρο το βάζουμε σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης, αλλά το βούτυρο πρέπει να είναι μαλακό. Πρέπει να το βγάλετε, όχι να το λιώσετε, να το βγάλετε από το ψυγείο, επειδή κάνει κρύο τώρα, τουλάχιστον 6-7 ώρες πριν, για να είναι λίγο μαλακό. Σε μένα τώρα το έχω από το πρωί και παρόλα αυτά δεν είναι ακόμα τόσο μαλακό, αλλά εντάξει, θα το δουλέψουμε. Λοιπόν, βάζω σε μεγαλύτερο μπολ και η δεύτερη κίνησή μας, αφού βάλαμε το βούτυρο, είναι να χωρίσουμε τα αυγά μας κρόκους από ασπράδι. Λοιπόν, κακώς που το έβαλα εκεί, τέλος πάντων, τους κρόκους θα βάζω στο βούτυρο και τα ασπράδια θα βάζω σε άλλο μπολ που θα το χτυπήσω. Όλα τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε πρέπει να είναι θερμοκρασίας δωματίου. Να το βγάλετε νωρίτερα. Και είναι έτοιμα τα αυγά μας και συνεχίζουμε. Λοιπόν, μέσα στο μπολ που έχουμε βάλει βούτυρο και αυγά, προσθέτουμε όλο το μέλι. Το μέλι είπαμε ότι είναι 250 γραμμάρια. Οποιοδήποτε μέλι να πάρετε, και καλό ας πούμε και θυμαρίσιο μπορείτε να πάρετε και ρίκι μπορείτε να πάρετε και ανθέον, τα πάντα. Δεν παίζει ρόλο. Δηλαδή όσο πιο αρωματικό θα είναι το μέλι, τόσο πιο άρωμα θα δώσει και στην βασιλόπιτά σας. Αρχίζουμε και το δουλεύουμε λίγο. Γι' αυτό σας είπα ότι το βούτυρο πρέπει να είναι λιγάκι πιο μαλακό από ότι είναι το δικό μου. Αλλά τι να κάνουμε, είχε προφανώς δεν του φτάνανε οι βαθμοί. Αλλά ανακατεύεται, όλο δουλεύεται. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω και το ξύσμα από 2 πορτοκάλια.
Και ανακατεύουμε, το δουλεύουμε με έναν αναδευτήρα. Βλέπετε, αν το δουλεύεις, αρχίζει και λιώνει το βούτυρο. Αφού το ανακατέψαμε το βούτυρο με αυγά και με μέλι, σε αυτό εδώ το σημείο αρχίζουμε και βάζουμε το αλεύρι. Μέσα λοιπόν στο μείγμα αυτό που φτιάξαμε με τα αυγά και μέλι και βούτυρο, προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι. Έχετε παρατηρήσει ότι δεν σας έχω πει καθόλου τίποτα ούτε για σόδα, ούτε για το baking powder. Δεν έχει, η συγκεκριμένη συνταγή δεν το έχει. Ανακατεύουμε λοιπόν με μία μαρίς ή με μία σπάτουλα. Βάζουμε 450 γραμμάρια, δεν θα το βάλω όλο, θα βάλω άλλη μία σπάτουλα και θα βάλω βλέπετε πώς γίνεται το μείγμα, πόσο μαλακό γίνεται, επειδή έχουμε 250 γραμμάρια βούτυρο. Και βάζω επίσης μαζί με το αλεύρι, αλεσμένο, digestive, πάρτε όποιο θέλετε, χωρίς ζάχαρη, χωρίς γλουτένι, ό,τι σας αρέσει να πάρετε. Εγώ πήρα σικάλεος. Και εννοείται, το ξέρετε πια, ότι ό,τι και να κάνουμε, το φούρνο το προθερμαίνουμε πριν βάλουμε οτιδήποτε μέσα και στην περίπτωση αυτή, για τη βασιλόπιτα, θέλουμε 170 βαθμούς στις αντιστάσεις, πάνω κάτω. Λοιπόν, και σιγά σιγά προσθέτουμε το αλεύρι, εναλλάξ με το μπισκότο μας. Αφού θα το ανακατέψουμε αυτό, θα προσθέσουμε και τα cranberries και σταφίδα με χυμό πορτοκάλι. Και αφού βλέπετε ότι αρχίζει και δύσκολα να ανακατεύεται, διότι έχει στεγνώσει το μείγμα μας, το ζυμάρι, λοιπόν, αρχίζουμε και προσθέτουμε μουλιασμένα από βράδυ τα cranberries και οι σταφίδες σε χυμό φρεσκοστημένο πορτοκαλιού, λοιπόν, που είναι 150 γραμμάρια. Προσθέτω λίγο, βλέπετε υγρό. Ανακατεύουμε. Προσθέτουμε τα υπόλοιπα αποξηραμένα φρούτα. Και ανακατεύουμε. Λοιπόν, έχουμε ανακατέψει, βλέπετε ότι είναι αρκετά σφιχτό το ζυμάρι, βλέπετε πως πέφτει. Λοιπόν, αλλά έχουμε να χτυπήσουμε και τα ασπράδια σε μαρέγκα μαζί με τη ζάχαρη, το οποίο θα το αραιώσει ακόμα. Λοιπόν, και πάμε να χτυπήσουμε τη μαρέγκα μας. Λοιπόν, και πρέπει να χτυπήσουμε τώρα τα ασπράδια μας, τα οποία θα χτυπήσουμε λίγο και θα προσθέσουμε σιγά σιγά τη ζάχαρη, που είναι 120 γραμμάρια, για να σχηματιστεί μια σφιχτή μαρέγκα.
Έχουν περάσει 2,5 με 3 λεπτά από την ώρα που βάλαμε να χτυπηθούν μόνα τους τα ασπράδια και αρχίζουμε, βλέπετε ότι έχει βγάλει αφρό και αρχίζουμε και προσθέτουμε τη ζάχαρη, όχι όλη, τμηματικά και αφήνουμε να χτυπήσει μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Θα το αυξήσω λιγάκι. Και βάζω το τελευταίο, την τελευταία ζάχαρη. Και αφήνουμε να χτυπήσει μέχρι να γίνει πάρα πολύ σφιχτή η μαρέγκα. Θα το σταματήσω για λίγο για να δούμε αν είναι έτοιμη, γιατί πρέπει να φτάσει σε ένα σημείο που θα κρατάει τις μυτούλες. Λοιπόν, αν φτάσαμε σε αυτό το σημείο δεν χρειάζεται να χτυπηθεί άλλο, διότι αρχίζει και κόβει. Λοιπόν, βλέπετε, είναι έτοιμη η μαρέγκα μας και επίσης μπορώ να το γυρίσω και δεν πέφτει, που σημαίνει ότι είναι έτοιμη η μαρέγκα. Και πάμε να το συνδέσουμε με το μείγμα που έχουμε φτιάξει πριν. Και βάζουμε από λίγο μέσα στο μείγμα, στο ζυμάρι μάλλον, και το ανακατεύουμε. Όσο θα βάζουμε τη μαρέγκα, τόσο θα αραιώνουμε το μείγμα μας. Τώρα που έχει μαλακώσει το ζυμάρι μας, έχει γίνει πιο ρευστό, προσπαθήστε να το ανακατεύετε από κάτω προς τα πάνω για να μην χάσουν όγκο τα αυγά. Επειδή δεν έχουμε βάλει τίποτα από ούτε σόδα ούτε baking powder, μόνο τα αυγά θα το φουσκώσουν. Θα τη φουσκώσουν την πίτα. Στρογγυλή φόρμα με αποσπόμενο πάτο κατά προτίμηση. Αυτό εδώ είναι 24 εκατοστά διάμετρος. Μπορείτε να βάλετε και στο 22. Αν θα το βάλετε στο 22 θα είναι λιγάκι πιο ψηλό το κέικ σας και όχι παραπάνω από 24 εκατοστά. Εντάξει, λιγότερο μπορείτε, περισσότερο όχι. Και λιγότερο όταν λέμε στα 22. Και πάμε στο ανακάτεμα. Θα θέλετε λίγη βοήθεια παραπάνω, γιατί πριν προσθέσουμε τη μαρέγκα, το ζυμάρι είναι πάρα πολύ σφιχτό. Λοιπόν, τώρα είναι σε μια κανονική υφή, έτσι όπως πρέπει να είναι. Και το βάζουμε όλο. Μεταφέρουμε στη φόρμα μας. Απλώνουμε λοιπόν στη φόρμα μας. Εννοείται ότι συγκριτικά με τις άλλες βασιλόπιτες, η συγκεκριμένη είναι λιγάκι πιο βαριά, εννοείται, γιατί έχει καταρχήν 250 γραμμάρια βούτυρο. Καταλαβαίνετε τι είναι αυτό. Λοιπόν,
Αυτό που ξέχασα να σας πω, ότι είχα βάλει λίγο λάδι ψησίματος ή βούτυρο, μπορείτε να βάλετε στη φόρμα, γύρω-γύρω, στα τυχώματα κτλ. Και έχω βάλει και λίγο αλεύρι για να μην κολλήσει. Αν και αυτό είναι αντικολλητικό, ποτέ δεν ξέρουμε. Και μπαίνει στο φούρνο. Βάζουμε στο φούρνο στους 170 βαθμούς πάνω κάτω χωρίς αέρα για 40-45 λεπτά. Θα δούμε. Στα 40 λεπτά θα το βάζω στα 40, θα το τσεκάρουμε και αν χρειαστεί θα το αφήσουμε άλλα 5 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Τελικά πέρασαν 45 λεπτά, είχα προσθέσει άλλα 5 λεπτά. Θα δοκιμάσουμε αν έχει ψηθεί. Από χρώμα είναι μια χαρά. Αν είναι στεγνό, είναι. Το δοκιμάσω σε πολλά σημεία και το βγάζουμε. Πολύ ωραίο χρώμα μας έκανε. Θα αφήσουμε λιγάκι να ηρεμήσει για να το ξεφορμάρουμε και θα το κάνουμε γλάσο και τελειώσαμε. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε γλάσο και για το γλάσο έχω εδώ 250 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, ασπράδι από ένα αυγό και 25 γραμμάρια χυμός λεμόνι. Είναι περίπου μισό λεμόνι, έτσι μέτριο. Λοιπόν, και τι κάνω, βάζω μέσα στη ζάχαρη αυτά τα δύο υλικά και ανακατεύω. Αν δούμε ότι είναι λίγο πιο πηχτό από ό,τι χρειαζόμαστε, θα προσθέσουμε λεμόνι. Αν βλέπουμε ότι είναι αραιό από ό,τι χρειαζόμαστε, θα προσθέσουμε λίγη ζάχαρη. Αυτό πρέπει να είναι το γλάσο μας, τέτοιο. Βλέπετε πώς είναι. Ανακατεύουμε καλά. Και βγήκε ακριβώς έτσι όπως πρέπει να είναι, ούτε πάρα πολύ πηχτό, ούτε αραιό. Και πάμε να ξεφορμάρουμε τώρα το κέικ μας. Και πάμε να ξεφορμάρουμε το κέικ μας, τη βασιλόπιτά μας. Βλέπετε πώς φεύγει. Δεν το πείραξα καθόλου. Έχω φέρει το εργαλείο εδώ, αλλά δεν χρειάστηκε. Βάζω τη δεύτερη φόρμα από εδώ. Γυρνάω τούμπα. Και βγάζουμε και το πάτο. Και βγάζουμε και το πάτο. Βλέπετε πως βγήκε, ούτε κόλλησε τίποτα, μια χαρά είναι. Και αυτή θα είναι η καλή μας η πλευρά. Έτσι, ο πάτος θα πάει για την καλή μεριά που θα βάλουμε το γλάσο μας. Και περιμένουμε λίγο να κρυώσει για να το βάλουμε το γλάσο. Λοιπόν, και το μόνο που έμεινε, να βάλουμε γλάσο. Αυτό που ήθελα να σας πω, για να βάλετε σωστά το γλάσο, πρέπει να είναι σε μία σχάρα και η σχάρα πρέπει να είναι πάνω σε ένα ταψί. Γιατί τώρα που θα του ρίχνω, έτσι, και θα αρχίζω να ρίχνω από πλάι, δηλαδή στα τυχώματα πρώτα, για να σχηματίσει εδώ σταγόνες γύρω-γύρω, έτσι, θα ξεκινήσω από εδώ και για να μην τρέχουν πάνω στο τραπέζι, θα τρέχουν πάνω στο ταψί μας. Και πάμε, ξεκινάμε, σιγά σιγά κάνω αυτό.
Ωραία, είναι αρκετό. Όσο θα τρέξει, δεν χρειάζεται να κάνουμε σχέδιο κάποιο ιδιαίτερο. Και βοηθάμε λίγο με την σπάτουλα, όχι πολύ, για να έχει παντού ομοιόμορφο χρώμα λευκό. Και τελειώσαμε με αυτό. Μεταφέραμε λοιπόν την βασιλόπιτά μας στη πιατέλα και θα της κάνω τώρα ένα μικρό σχέδιο. Λοιπόν, με ένα γκί θα το κάνω ένα μικρό στεφάνι. Εννοείται ότι εσείς θα σκεφτείτε τι θα κάνετε, πώς θα κάνετε. Λοιπόν, και βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει και κάντε ένα μικρό στεφανάκι. Λοιπόν, δεν χρειάζομαι παραπάνω εγώ. Δεν μου αρέσει όταν γίνεται τζέρτζελο. Και θα βάλουμε και αυτό εδώ, για να μην πάει χαμένο. Όχι, θα το κάνουμε έτσι, γιατί είναι διαφορετικά μεγέθη. Λοιπόν, αυτό το μεγάλο εδώ και αυτό εδώ. Και ολοκληρώσαμε. Και τελειώσαμε εδώ, βασιλόπιτα πρωτοχρονιάτικη. Μία εξαιρετική συνταγή, λίγο θα δυσκολευτείτε στο ανακάτεμα, πριν βάλετε το ασπράδι, αλλά εντάξει, βάλτε αν έχετε γιους, βάλτε αν έχετε εγγόνια μεγάλα να δουλέψουν λιγάκι. Λοιπόν, αυτό είναι και το χρόνο.